Πάμε Ναόμη να τους δείξουμε πώς φτιάχνουμε τον τέλειο Σολομό, χωρίς να μας κολλήσει στη σχάρα, χωρίς να μας παραψηθεί και γίνει στεγνούμπα. Outdoor Dual Chef 425, μαγικό εργαλείο, και πάμε να σου δείξω. Σκούπισμα του σολομού και από τις δύο πλευρές πολύ καλά. Λάδωμα. Εδώ δεν έχω φωτιά, έχω χαμηλή φωτιά. Εδώ έχω πολύ δυνατή φωτιά. Και πάμε να βάλουμε τα φιλέτα μας με το δέρμα προς τα κάτω. Ξεκολλάμε προσεκτικά το δέρμα του σολομού με μία πυρούνα, ποτέ με λαβίδα. Κοιτάξτε πώς σηκώνεται, ή με σπάτουλα. Το καλό λάδωμα και το ψήσιμο σε δυνατή φωτιά μας κάνει αυτή την ωραία εικόνα, την τραγανή στο δέρμα. Βλέπετε, δεν κολλάει καθόλου. Πάμε να σου δείξω την τέλεια σως που ταιριάζει με τον ψητό σολομό. 2 με 3 κελίδες σκόρδο, 2 κουταλιές της σούπας μουστάρδα, 150 ml ελαιόλαδο, μισό κουταλάκι του γλυκού ρίγανη, αλάτι όσο θέλεις, μαϊντανό, άνηθο, λεμόνι. Και για πάμε να σου πω και τις σωστές θερμοκρασίες ψησίματος. 45 για rare, 49 για medium rare. Εδώ είμαι εγώ, παιδιά. 54 για medium, 65 για well done. Εντάξει, σε παίρνει γιατί είναι λιπαρό ψάρι ο σολομός. Παιδιά, 49 με 54, δηλαδή medium rare, medium. Είναι ο σολομός το φιλέτο μας όπως πρέπει. Μέσα η σάρκα του είναι ακόμα ζουμερή, θα τη δείτε, θα σας τη δείξω. Είναι τρυφερή. Μην μου το παραπάτε τώρα στους 65, θα γίνει στο πέτσι.